Μπίλι! Έλα. Μπίλι, φέρ την απόχη. Μέσα τα αφήνω. Μπράβο. Περίμενε. Μπράβο ρε φίλε. Μικρό αγοφάρο είναι αυτό, θα το ρίξουμε μέσα. Έφυγε. Άστο αυτό. Δώσ' τον μία μέσα σιγά. Δώσ' τον. Έφυγε, βλέπεις. Ναι. Όπα. Βασιλάκι. Κι άλλα είναι από κάτω, Βασίλη. Δεν κάνω κάτι, ρε. Κάτσε. Σκάλωσε και δεν ανοίγει. Εντάξει, σιγά. Δεν πειράζει, το έχω αφήσει φρένα. Έχω αφήσει φρένα. Δεν πρέπει να το φέρεις κοντά όμως. Δεν φτάνω. Άπλωσε κι άλλο. Έλα να μου πέσει αυτό. Έλα. Μπόρεσες. Όχι. Πιο εδώ προς τα μένα αυτό. Περίμενε. Ωραίο στριβιλάκο. Έχει πάθει.